αντί του Κόγκερ. Ακριβώς. Τελικά ο μπασκετικός κόσμος είναι μικρός. Μικρός, βέβαια. Λοιπόν, ο Μιλουτίνοφ θα καρφώσει για δεύτερη φορά σήμερα. Ο Ολυμπιακός θα προηγηθεί με 4-0. Έχουν μόλις μια εκτός έδρας νίκη. Και αυτοί στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος είχαν αλώσει τότε την Αμαλιάδα. Καλάθι από τον Στρόμπερι στο αγαπημένο του παιχνίδι. Γιώργο, είναι παίκτης που παίζει πολύ με ενέργεια και θέλει. Ανοιχτό γήπεδο. Ναι, Στρόμπερι του έκλεισε το διάδρομο Jones. Τζόνσον Όντο με αντίπαλο τον Τζάστιν Ρόμπινσον. Μιλουτίνοφ μέσα εναντίον 2. Αριστερό χουκ. Ωραία κίνηση. Τον παλιό του φίλο, τον Τζόνσον Όντο. Ωραία άμυνα από τον Βαριτιμιάδη. Εδώ βεβαίως λογικό είναι αφού τα τρίκαλα κυνήγησαν την παγίδα. Και για το Ολυμπιακό είναι πολύ δύσκολο να κρατήσει τη σοβαρότητα για ένα τέτοιο μάτς. Εδώ Παπαπέτρου θα σκοράρει μαζί, σύντροφοι στις εθνικές ομάδες. Να εδώ, καλά την τριών πόντων από τον Κώστα Παπα-Νικολάου. Αυτό το σουτ που δεν ήταν το δυνατό. Στρόμπερι, το βιολί του φαίνεται έχει βάλει σημάδια. Ο Ολυμπιακός θα παίξει επιθετικά στην άμυνα. Στρόμπερι, Χάντερ, η συνεργασία. Ο Αμερικανός μας. Πάμε και στον Πάριτσελ, επειδή παρακολουθεί και τα δρόμενα στα πέριξ του πάγκου των Τρικάλων. Εδώ, Βασίλη, φίλες και φίλοι του TTV, το μυαλό ήταν στο Ρέθυμνο και το αν το παιχνίδι τελείωσε με νίκη του Ρεθύμνου. Γίνεται δράμα εκεί, θρίλερ. Έτσι, πράγματι τέλειωσε το μάτι. Σπανούλης για τρεις στο μεταξύ. Έλα Παρινέ. Μάντζαρης με τον Ρόμπινσον. Σπανούλης πάντοτε απέναντί του είναι ο Βίλαμψον. Η σκαστή πάσα στο pick and roll του Σπανούλη. Ολυμπιακός θα γυρίσει καλά την μπάλα. Εξαιρετική κυκλοφορία. Αυτό το καλάθι άρχισε να πει μόνο και μόνο για την υπομονή που έδειξε ο Ολυμπιακός. Η Ζωή Δημητράκου ετοιμάζεται να πάει το καλοκαίρι. Καλά το λες, Άρη, ναι. Μόλις τελειώσει η σεζόν. Σεσμίστηκε, σωστό. Θα του κάνουν στη Γεωργία, στον Μπατούμι. Εδώ έχουμε ένα high-low Μιλουτίνοφ και Μιλουτίνοφ θα τελειώσει τη φάση μετά την ασίστ του Παπαπέτρου. Έπαιζε στην Μπατούμ, μετά πήγε στην Αβελίνου. Μάτζαρης με τον Κάντουγκαν. Παπαπέτρου θα πατήσει, αλλαγή χεριού, δεξί-αριστερό. Άρα τον πράγμα το ξέρουμε πια μετά από 1,5-2 μήνες που παίζει στην Ελλάδα. Τζόνσον Παναβάνο είναι φρέσκος, έπαιξε με τον Άρη πρώτη φορά. Μιλουτίνοφ. Νίκολα Μιλουτίνοφ για το 84-52. Ακόμα 20 δευτερόλεπτα για να ολοκληρωθεί το μάτς, που σηματοδοτεί την 18η νίκη του Ολυμπιακού και την 13η ήττα των Τρικάλων σε αυτή τη 19η αγωνιστική της Basket League Scratch. Πέρασε και ο Τσιλούλης. Τσιλούλης που είναι Ολυμπιονίκης και δεν υπερβάλλω, γιατί ήταν σε εκείνη την ομάδα που κοουτσάζει ο Γιώργος Λινιάτης στο 3-on-3 στην Καπούρη, που είχαν πάρει το χάλκινο μετάλλιο στους Ολυμπιακούς νέων. Πήρε και αυτός γεύση από το σημερινό μάτς. Την ίστατη στιγμή στα τελευταία τότε. Αγκαλιές, πολλές αγκαλιές. Τσιάρας με Πρίντεζη, συμπαίκτες στην Ολύμπια Λάρισσας. Από εδώ και από εκεί ο Κάντουγκαν με τον Τζόνσον Όντο. Σπανούλης με το Φλεβαράκι.